Το μοναστήρι της Παναγίας της Αρχαγγελιώτισσας βρίσκεται στα υψώματα της Ξάνθης, στο Πευκοδάσος μέσα. Είναι κτίσμα του 14ου αιώνα, αφιερωμένο στην Υπεραγία Θεοτόκο, την επωνομαζομένη Αρχαγγελιώτισσα, από μία παλαιά εικόνα όπου η Παναγία ένθρονος, βρεφοκρατούσα, βρίσκεται μεταξύ των Αρχαγγέλων, Μιχαήλ και Γαβρίλη, γι' αυτό και πήρε το όνομα Αρχαγγέλιο. Της Θεοτόκου, αλλά το μεγάλο πανηγύρι γίνεται το 15 Αύγουστο. Χιλιάδες άνθρωποι και μάλιστα όχι μόνο χριστιανοί και μουσουλμάνοι προσέρχονται, γιατί και οι μουσουλμάνοι σέβονται την Παναγία. Ένα μοναστήρι το οποίο στα δύσκολα χρόνια της δουλείας ήταν το καταφύγιο, η παρηγοριά των ανθρώπων, αλλά και σήμερα οι άνθρωποι, οι κάτοικοι της Ξάνθης και της περιοχής σέβονται το μοναστήρι, αγαπούν το μοναστήρι, ανεβαίνουν στο μοναστήρι, στηρίζουν το μοναστήρι, αφιερώνουν εδώ τα παιδιά και τα βαπτίζουν, γι' αυτό και τις Κυριακές έχουμε βαπτίσεις. Βέβαια, μόνο βαπτίσεις, άλλα μυστήρια δεν γίνονται. Το μοναστήρι πέρασε μια περιπέτεια τον Απρίλιο του 1829. Ένας σεισμός έπληξε την περιοχή και τότε ένα μέρος και της πόλης επλήγη, αλλά κατέπεσε και το καθολικό της μονής, το οποίο ξανακτίστηκε στην ίδια θέση το 1841. Υπάρχει έξω μια χρονολογία από τον τότε Μητροπολίτη Ξάνθης, τον Ευγένιο.
Στην εποχή του Ευγενίου κτίζονται και οι 5 παλαιοί ναοί στην Παλαιά Πόλη. Φαίνεται ότι ήταν ένας δυναμικός αρχιερέας, αλλά και οι σχέσεις του με τις τότε τουρκικές αρχές καλές. Όταν κανείς βλέπει τον Ντρούλο επάνω, έχει την αίσθηση ότι το μοναστήρι ταλαιπωρήθηκε από κάποια πυρκαγιά. Παλαιότερα οι χριστιανοί φέρναν τις λαμπάδες του τάματος και τις βάζαν μπροστά σε κυρωθήκες μπροστά στην εικόνα της Παναγίας. Οπότε ο καπνός και η υγρασία δημιούργησαν αυτήν την εικόνα στον Ντρούλο. Είναι ένα πετόκτιστο οικοδόμημα. Βλέπετε, η τύχη είναι ενός μέτρου το πάθος του τοίχου. Το μοναστήρι ανακαινίστηκε το 1996-97-98 μπαίνοντας σε ένα πρόγραμμα της περιφέρειας από τα λεγόμενα τότε μπακέτα του Ντελόρ. Οπότε ανακαινίστηκε ολόκληρο το μοναστήρι. Εικόνες του μοναστηριού, η εικόνα της Θεοτόκου, που είναι και η Εφαίστειος εικόνα, και η εικόνα του Χριστού, του Δεσπότου Χριστού, από τους αρχαιολόγους ανάγονται στις αρχές του 15ου αιώνα. Οι υπόλοιπες είναι νεότερες. Το μοναστήρι ήταν ανέκαθεν ανδρικό, έχει αναδείξει αρκετούς αρχιερείς και
και μάλιστα ένας από τους τελευταίους αρχιερείς, ο Δράμας Γεώργιος, ήταν αδελφός της Ιεράς Μονής της Αρχαγγέλου Τύσης. Το μοναστήρι είχε μια σπουδαία βιβλιοθήκη και πάρα πολλά κοιμήλια, τα οποία δυστυχώς οι γείτονές μας και οι εταίροι μας στην πρώτη βουλγαρική κατοχή το 1917-19 τα πήραν. Στο μουσείο υπάρχουν 2-3 χειρόγραφα τα οποία φαίνεται κάπου ήταν παραπεταμένα και δεν τα βρήκαν, τα οποία έχουν συντηρηθεί. Τα χειρόγραφα χρονολογούνται από τον 14ο αιώνα. Το 1905, όταν Μητροπολίτης Δράμας ήταν ο Ιερομάρτυρας ο Χρυσόστομος, ο μετέπειτας Σμύρνης, έστειλε εδώ τον διάκονό του, τον Χρυσόστομο, είναι εκείνος ο οποίος μετά έγινε Φιλαδελφίας, το 1922 έγινε Φιλίππονε Απόλλωνος Κεθάσου, είναι ο Χρυσόστομος ο Χατζησταύρου, και το 1962 έγινε ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης της Ελλάδος. Νεαρός λοιπόν διάκονος ήρθε και κατέγραψε τα χειρόγραφα της Μονής, οπότε ξέρουμε τι είναι το μέγεθός τους, τη χρονολογία τους και πού αναφέρονται. Το 1996 έστειλα ένα έγγραφο στον μακαριστό τώρα Πατριάρχη της Βουλγαρίας, το Μάξιμο, μαζί με τον κατάλογο των χειρογράφων που έχουμε. Και του έλεγα, μακαριότατε, να επιστραφούν στον φυσικό τους χώρο και είναι στη διάθεση του καθενός να έρθει να τα μελετήσει. Η απάντηση ήρθε μετά από 5-6 μήνες, υπογεγραμμένη βέβαια από τον Πατριάρχη, αλλά το ύφος του εγγράφου συντεταγμένο από ό,τι αποδεικνύεται είτε από το Υπουργείο Εξωτερικών ή του Πολιτισμού. Αυτά λέει μεταφέρθηκαν προς φύλαξη. Και βέβαια ο άλλος λόγος που επικαλούνται, που είναι μια πρόκληση θα έλεγα, ότι είναι βέβαια γραμμένα στην ελληνική γλώσσα, όμως περιέχουν στοιχεία της πολιτιστικής παράδοσης των Βουλγάρων που ζούσαν εκτός των σημερινών συνόρων. Μαζί με την Μητρόπολη Δράμας και με τη Μητρόπολη Σερών, γιατί το μοναστήρι του Προδρόμου, της Οικοσφήνισσας, της Αρχαγγελιώτισσας και Καλαμούς, τα παλαιότερα μοναστήρια την εποχή εκείνη, κάνουμε μια προσπάθεια. Μακάρι ο Θεός να δώσει να τελεσφορήσει. Θα περιέλθετε το μοναστήρι, να δείτε και τους χώρους του μοναστηριού, το σκευοφυλάκιο με ό,τι έχει απομείνει από εκείνα που οι γείτονές μας πήραν, όπως και τα 2-3 χειρόγραφα τα οποία υπάρχουν εκεί.
μοναστήρι λειτουργεί κάθε Σάββατο και Κυριακή και βέβαια όλες τις μεγάλες γιορτές. Είναι ένας χώρος που όλοι μας εδώ καταφεύγουμε στη γαλήνη, στην ηρεμία, να ξεκουραστούμε, να αναπαυτούμε, γιατί κανείς όταν είναι κοντά στη μάνα του, έτσι, νιώθει μια σιγουριά, μια ασφάλεια, μια ζεστασιά. Το μοναστήρι είναι ανδρικό, εγγεγραμμένοι είναι 15 πατέρες, αλλά μένουν εδώ οι 5. Γιατί οι υπόλοιποι έχουν τις υποχρεώσεις τους, τις ενορίες, ο πρωτοσύγγελος, οι ιεροκήρυκες της Μητροπόλεως, αλλά οι 5 παραμένουν εδώ. Πρωί στις 6 ώρα γίνεται το μεσονυχτικό όρθρος και βέβαια αν είναι Σαββατοκύριακο η γιορτή, η Θεία Λειτουργία. Το απόγευμα στις 5 η ώρα το χειμώνα και 6 ώρα το καλοκαίρι γίνεται η ακολουθία του Εσπερινού. Κάθε Τετάρτη γίνεται μαζί με την ακολουθία του Εσπερινού παράκληση στην Παναγία και έρχεται μια ομάδα γυναικών και ψάλλει την παράκληση. Το βράδυ στις 8.30 ώρα γίνεται η ακολουθία του αποδείπνου και μάλιστα στην ακολουθία του αποδείπνου, αν δεν έχω εγώ κάποιες υποχρεώσεις, βρίσκομαι και εγώ εδώ, όπως σας είπα, τις Κυριακές τα πρωινά υπάρχουν βαπτίσεις, γιατί οι άνθρωποι από αγάπη προς την Παναγία αφιερώνουν εδώ τα παιδιά τους. Και βέβαια σε μεγάλες γιορτές γίνονται και, παραδείγματος χάρη στην γιορτή των εισοδίων, κάνουμε αγρυπνία.
Εκτός από το καθολικό υπάρχουν δύο παρεκκλήσια. Το ένα είναι αφιερωμένο στους Αγίους Τεσσαράκοντα Μάρτυρες και το άλλο είναι αφιερωμένο στους Αγίους Αναργύρους Κοσμά και Δαμιάνο. Ο κάθε προσκυνητής μπορεί να έρθει στο ναό να προσκυνήσει. Μετά το μοναστήρι μπορεί να δει. Έχει τρία αρχονταρίκια το μοναστήρι που μπορεί να επισκεφθεί. Μάλιστα το ένα, το γωνιακό, από εκεί μπορεί να δει όλη την πόλη και την παιδινή περιοχή. Και μπορεί να επισκεφθεί τα παρεκκλήσια τα οποία ανέφερα και το σκευοφυλάκιο όπου φυλάσσονται, υπάρχει μια αρκετά μεγάλη συλλογή ιερών εικόνων, ιερά σκεύη και βιβλία, τα λίγα χειρόγραφα που έχουν μείνει και έχουν συντηρηθεί, αλλά και τα πρώτα έντυπα της Βενετίας, που είναι με την Βυζαντινή γραφή και βέβαια μετά να καθίσει στο αρχονταρίχη να πάρει τον καφέ του, το λουκούμι του, το τσάι του. Κάθε Κυριακή μετά τη Θεία Λειτουργία στο αρχονταρίχη είναι ο εφημέριος και θεολόγος. Οπότε με τους προσκυνητές κάθεται, κουβεντιάζουν, γίνεται μια συζήτηση, τους αναλύει την Ευαγγελική περικοπή.
υπάρχει δυνατότητα, υπάρχει ένας ξενώνας που μπορεί ένας χριστιανός που έρχεται από μακριά βέβαια, εδώ από την περιοχή μας τώρα είναι τα μέσα, οπότε δεν χρειάζεται, αλλά ένας που είναι από μακριά μπορεί να μείνει, υπάρχει ο ξενώνας. Μπαίνοντας κανείς στην δεύτερη αυλή του μοναστηριού, βλέπει μια χρονολογία 1841. Είναι η χρονολογία κατά την οποία ξανακτίστηκε το μοναστήρι μετά από τον σεισμό και μάλιστα στη νότια πλευρά φαίνεται ότι το μοναστήρι είναι κτισμένο σε βράχο επάνω. Έξω από το μοναστήρι υπάρχουν κήποι με οποροφόρα δέντρα τα οποία έτσι καλλιεργούν οι πατέρες και έχουν και μια ενασχόληση, αλλά και από τα φρούτα τώρα σε λίγο καιρό θα γίνουν τα κεράσια, έτσι, οπότε και οι προσκυνητές που έρχονται, έτσι, δοκιμάζουν από τα προϊόντα, τα φρούτα της μονής. Θα ήθελα να προσκαλέσω προσκυνητές από όλη την Ελλάδα να επισκεφθούν την Ξάνθη, την Θράκη. Πρέπει να πω ότι εμείς εδώ στην Θράκη καυχόμαστε και λέμε ότι η Θράκη αποτελεί έναν τόπο πρότυπο για όλο τον κόσμο ειρηνικής συνύπαρξης ανθρώπων με διαφορετική πίστη και με διαφορετικό πολιτισμό. Να έρθουν λοιπόν να γνωρίσουν τις ομορφιές της Θράκης, να επισκεφτούν τα μοναστήρια της Ξάνθης, και εδώ στην Μονή της Παναγίας να δουν ένα κτηριακό συγκρότημα που μαρτυρεί ένα ένδοξο παρελθόν, αλλά και να πάρουν τη χάρη της Παναγίας την οποία εύχομαι πλούσια στη ζωή όλων των ανθρώπων.